Καλησπέρα. Και χωρίς μουσική σήμερα, Και χωρίς μουσική σήμερα. Σήμερα θα σε Καλώς έχουμε χωρίς μουσική. Δεν ξέρω, μας μπήκε κανένας. Για να μας δω καταρχήν, εγώ δεν μας είδα ακόμα. Να με δω κι εγώ, να με είδα. Τι όμορφος που είμαι, αυτού μου. Φτού. Λοιπόν. Περίμενε λίγο γιατί αργεί. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αργεί λίγο. Η Δήμητρα πήγε πρώτη. Η Δήμητρα, συγγνώμη, με το κινητό στο χέρι και το κουμπί πατημένο. Γεια σου, ρε Δήμητρα, δεν υπάρχεις. Η Δήμητρα πρέπει να είναι 24 ώρες το 24 ώρες. Η Τζορτζίνα μπήκε. Καλησπέρα, Ντέπη, καλησπέρα. Ντέπη, χρόνια πολλά και από κοντά, σε εισαγωγικά κοντά. Είδες Ηλία σήμερα που μπήκες μόνος, θα μαζευτούν πολύ. Να χαίρεσαι τη γιορτούλα σου. Χρόνια πολλά σε όλους. Έκλεισε. Βασικά. Ηλία, έκλεισε. Χρόνια πολλά και από μένα, εντάξει, εγώ είμαι. Και στη Ρένα. Μεσημέρι, ναι, θα κάνουμε μια μικρή. Ποιος έγραψε μεσημέρι? Ανακοίνωση, η Λαμπρινή, για το live που έρχεται της Τρίτης, την οποία, επειδή μόλις μας ήρθε το δωράκι, το οποίο είναι καταπληκτικό, θα την ανακοινώσουμε τώρα. Καλησπέρα στη Μαρία. Απλά βλέπω και ποιος. Καλησπέρα στη Μαρία. Θα καλησπέριζω εγώ, ναι. Χρόνια πολλά. Τα ανταποδίδουμε φυσικά, Μαρία. Καλησπέρα Μαράκι, χρόνια πολλά. Ελένη μου, Χρύσα, Κυριακή μου, καλησπέρα Ρένα μου. Σήμερα τα μεγάλα ονόματα, τα αφεντικά μερικές φορές πρέπει να είναι πίσω από τις κάμερες. Όπως εγώ. Είμαι πίσω από την κάμερα. Κοίτα ρε που έγινε αφεντικό. Ρε θα με απολύσω, θα παραιτηθώ. Δεν μπορώ να πω τίποτα, είναι Ντέπη μέσα. Ναι. Είναι ο υποστηρικτής. Προστατεύστε με. Τι λέει? Χρόνια πολλά, Μαρία, λέει Ντέπη. Καλό μεσημέρι, Ρένα. Ευχαριστούμε, Ντέπη. Καλά που τα διαβάζει. Σε μένα δεν βγαίνουνε. Γεια σου, Ηλία Τσίφτη. Ευχαριστώ πολύ, να χαίρεσαι τις γυναίκες. Έχω και μπόλικη στρομάρα μου. Ως έχεις. Δεν βγαίνουν. Γιατί δεν βγαίνουν τα μηνύματα σε μένα που τραβάω? Δηλαδή αυτά που διαβάζει, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Αυτά είναι προσωπικά μηνύματα σε μένα. Εσύ δεν χρειάζεται να τα ξέρεις όλα. Λοιπόν, Ηλία, περίμενα λίγο πριν μιλήσεις. Πες μου λίγο τώρα. Ας γράψει τώρα μια κοπέλα μήνυμα να δω, θα μου βγει. Τώρα, μετά από λίγο νομίζω βγαίνουνε. Καλά, μετά από λίγο. Διάβασε μου ένα μήνυμα τώρα. Έχει γράψει κάποια τώρα τελευταία? Έχει γράψει η Ντέπη τελευταία. Χρόνια πολλά, Μαρία. Τώρα το έγραψε. Ναι, έχει κάνει 2 χρόνια. Δεν βλέπω ώρα, έχει μισό λεπτό, ξέρω εγώ. Μαρία μου, Μαρία Σακισλή, χρόνια πολλά. Να, δεν βλέπω τώρα. Η ομάδα μας, παιδιά, πρέπει να έχει από τα 8.000-8.500 μέλη που είναι. Τα 7,5 Μαρίες. 8,5 να μην σε πω. Δηλαδή τα 103 είναι άλλα ονόματα. Εχθές άκουγα ένα τραγούδι. Άκουγα ένα τραγούδι που έχω να το ακούσω πάρα πολλά χρόνια. Από τον Αδαμαντίδη που λέει: Αν φωνάξει στον δρόμο Μαρία, θα γυρίσει ο μισός πληθυσμός. Ναι, και ο άλλος μισός λέγεται Γιάννης. Έγραψε τώρα τελευταία κάποιος για να δω. Μαράκι και γεια σε όλους η Ντέπη. Και τώρα... για Μαράκι η Λαμπρινή. Αυτά μου τα είπες στην αρχή ότι γράψανε. Τώρα μόλις θα γράψανε αυτά. Ναι, είδες, δεν βλέπω τα ονόματα. Λοιπόν, να σε αφήσω με το 1. Με το 2, με το 2, 3. Λοιπόν, κορίτσια και αγόρια που τυχόν θα μπουν ή θα δουν το βίντεο μετά. Την Τρίτη 9 η ώρα, Την Τρίτη 9 η ώρα έχουμε ένα live ψιλομοναδικό ως προς τις τιμές. Τελειώνουν πράγματα, έχουν ξεκινήσει κάποια άλλα, μας έχουν έρθει ήδη μερικά από αυτά. Άρα είναι στον δρόμο, πιστεύω να έρθουν. Αν είναι στον δρόμο, ίσως προλάβουμε να τα έχουμε την Τρίτη. Αν δεν προλάβουμε, εμείς θα σας τα δείξουμε, έχουμε τον τρόπο μας. Οπότε θα μπορείτε να τα παραγγείλετε. Καλησπέρα και στην ευτυχία. Αυτό που θα ξεκινήσει λοιπόν τώρα, καταρχήν την Τρίτη θα γίνει η κλήρωση. Να πω. Ναι, του καλοκαιρινού πακέτου που θα επιλέξει ο νικητής. Θυμίσαι μας τι? Θα επιλέξει ανάμεσα σε πετσέντα παιδική, πόνσο, καπέλο παιδικό, καπέλο για μεγάλους ή τσάντα. Παίρνει μια τσάντα. Θα επιλέξει 2 διαφορετικά είδη. Ακριβώς. Από αυτά τα 4 λοιπόν, τα 5 που είπε η Μαρία, ο νικητής θα επιλέξει 2 διαφορετικά είδη. Ναι. Ναι, τώρα δεν είναι να πάρει 2 τσάντες. Τέτοια δώρα φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, δεν γίνονται. Έτσι, δηλαδή καλέ, είδα σε μια ομάδα βάλανε μια τσάντα για όλο το μήνα να την κληρώσουν. Και εμείς την κληρώνουμε σε ένα live. Σε ένα live και μπορεί ο νικητής να επιλέξει μια τσάντα και μια πετσέτα. Ηλία μου δίνεις λίγο το καλώδιο? Βεβαίως. Γιατί ως συνήθως. Δεν είναι, δεν πειράζει. Δεν θα αντέξεις? Θα αντέξω, έχω 10%. 10% δεν αντέξεις, αλλά τέλος πάντων. Δεν αντέχω. Όποιος θα χάσει έχασε. Καλησπέρα Αλεξάνδρα. Να, και σε μετριά μου μπήκε. Καλησπέρα Μαράκι. Και εσύ να χαίρεσαι την αδερφούλα σου και όλους τους πάντες. Λοιπόν,
ξεκινάει από σήμερα το δώρο που θα παίζει μέχρι να συμπληρωθούν οι 20 αγορές των 12 ευρώ. Εντάξει, άνετα μπορούμε, πιστεύω, ρε παιδιά. Είναι ένας καταπληκτικός βραστήρας. Βασιλεία μου, πού είσαι, αγάπη μου? Καταπληκτικός, και εξηγώ αμέσως για ποιο λόγο το λέω αυτό. Καλησπέρα στη Γεωργία, στη Βέσπο που γιόρταζε. Καλησπέρα. Έχει μοναδική μούρη. Παιδιά, Κοιτάξτε δέστε. Αυτό το κόκκινο είναι όλα τα Κοιτάξτε το λεφτά. πάνω στην κουζίνα σας τώρα και φανταστείτε αυτό το πράγμα. Ναι, είναι τέλειο. Έχει μοναδική μούρη. Είναι ανοξίδωτος. Ναι, τέλειο. 100%. Αχ, το χρώμα μου άρεσε πολύ. Είναι 1,8, γι' αυτό δεν στον έδειξε, γιατί ξέρω να το κρατήσεις. Πάρε και για Είναι μένα. 1,8 λίτρα και Μην το σκεπάζεις, δεν 2.200 βατ. Που σημαίνει ότι ζεσταίνει σε χρόνο ντετέ. Το βγάλω. Ζεσταίνει σε χρόνο ντετέ. Τι τέλειο. Πάρα πολύ γρήγορα. Καλά, τώρα εγώ δεν βλέπω σχόλια. Για να πούνε σχόλια. Πώς σας φάνηκε, ρε παιδιά, δεν είναι τέλειος? Γράφει καμία ότι είναι τέλειο? Πραγματικά είναι φανταστικός συνδυασμός χρωμάτων. Λοιπόν, ο βραστήρας για να δοθεί μπορεί να δοθεί ακόμα και την Τρίτη, έτσι. Δηλαδή ξεκινώντας από σήμερα, όποιος από τώρα και στο εξής παραγγείλει κάτι από τα πράγματα που υπάρχουν, αυτά που έχει ανεβάσει η Μαρία στην ομάδα, και να δώσω και ένα παράδειγμα, ας πούμε. Μια τέλεια προσφορά, 12 ευρώ. Έχουμε κρέμα σώματος Persave και άρωμα Persave, φρέζια και αχλάδι, έτσι. Το άρωμα είναι το 75, παρακαλώ. Αγαπημένο 75 άρωμα, ml, το γνωρίζουμε όλοι. Του κουζουλού το μάτι στο κόκκινο πάει. Ποιος το έγραψε αυτό? Ποιος θα το Η έγραψε? Ντέπη? Όχι, του κουζουλού. Α, Η κριτικιά. ναι, κριτικιά. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το άρωμα του Persave, αχλάδι και φρέζια μαζί με την κρέμα σώματος και δώρο επιλογής. Καλά. Υπέροχα σκουλαρίκια χρωματιστά, διαλέγετε χρώμα. Τέλεια. Ή ένα έλαιο Άρωμα σπιτιού. για το σπίτι με τα στικάκια του. Τέλεια. Δηλαδή με 12 ευρώ. Με 12 ευρώ παίρνετε κρέμα σώματος, 75 ml άρωμα, σηκώνω όλο το κουτάκι που είναι πιο ελαφρύ, 75 ml άρωμα, συμμετέχετε στο βραστήρα και διαλέγετε κατευθείαν με την αγορά σας αν θέλετε έλαιο ή σκουλαρικάκια. Και κάποιος με 12. Βλέπετε πόσο απέσια είναι τα σκουλαρικιά, έτσι θα τα δούμε από κοντά λίγο. Αχ, είναι τέλειο, τέλειο. Βλέπετε. Εχθές έβλεπα ένα έργο και η πρωταγωνίστρια φορούσε τέτοια σκουλαρίκια. Έτσι Ακριβώς ίδια. ακριβώς. Και επίσης στα 12 ευρώ έχουμε, αυτό είναι βανίλια και μάσκα. Μανόλια και μάσκα, συγγνώμη. Λοιπόν, τέλειο. έχουμε το Pearls, 75 ml επίσης, στην ίδια τιμή επίσης, μαζί με την κρέμα σώματος. Και εδώ στα διαλέγουμε. 12 ευρώ και επίσης και εδώ διαλέγουμε. Σαν αυτήν υπάρχουν πολλές προσφορές που τις έχει ανεβάσει η Μαρία. Αυτή απλά είναι μια προσφορά που, αν θυμούνται τα κορίτσια, 10 ευρώ. Αρχίστε να ψωνίζετε, λέει μία έξυπνη, αρχίστε να ψωνίζετε για να κερδίσει τον βραστήρα η κόρη της μαμάς μου. Αυτή δηλαδή, η κόρη της μαμάς. Δεν λες, αυτά τα φιντάνια Λοιπόν, τα έχουμε σε θερμοκήπιο ή φυτρώνουνε ποια το μόνα είπες? τους? Ένα. λοιπόν, να πω κάτι. Να πω... Ευχαριστούμε Αλεξάνδρα μου, ευχαριστούμε, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά, αγάπης, εγώ δεν βλέπω τα μηνύματα. Ακόμα τρώμε εμείς βέβαια, έτσι, με αυτά αυτό ψήσαμε, κάναμε, ράναμε, ακόμα τρώμε, δεν λένε τελειώσουνε. Εδώ ξέρεις τι να πω. Παρακαλώ. Είπες 20 αγορές από 12 Από ευρώ 12 έστω. ευρώ. Ναι. Εδώ τώρα, παράδειγμα, τώρα βλέπω την Δέσπο, βλέπω τη Ρούλα, η Μαρία, η Ρένα που έγραψε. Από τώρα αφού ξεκινάει η προσφορά, μπορεί να πει παράδειγμα η Ρένα, η Ντέπη, η Αλεξάνδρα, στην Κουμπάρα, στη Φίλη, πάρε αυτό με 12 ευρώ για να αρχίσουν σιγά σιγά να μαζεύονται οι συμμετοχές και να πληρωθεί την Τρίτη. Επίσης την Τρίτη. Την ίδια μέρα. Μαζί με τα υπόλοιπα δώρα, κατευθείαν. Ναι, δηλαδή Τι εγώ. είναι 20, στο προηγούμενο live είχαμε 25, 26. Όχι, τι είναι 20 συμμετοχές. Δηλαδή εγώ από Αυτό σήμερα. λέω, δεν είναι κάτι. Από σήμερα όποια ψωνίζει, θα γράφω τα ονόματα, θα τα έχω έτοιμα σε ένα χαρτί, θα τα ανεβάσω και στο ακουσιλία. Ναι. Θα τα ανεβάσω και σε post και μπορεί ως το live, λέω εγώ τώρα, να έχουν ψωνίσει παράδειγμα 7. Και να ψωνίσουν άλλοι 13. Έχουμε Σάββατο, έχουμε Κυριακή, Ναι. έχουμε Δευτέρα. Και να γίνει Τρίτη βράδυ το live του βραστήρα. Τρίτη Γιατί βράδυ, όχι. 9 η ώρα, απίκο είμαστε όλοι. Κάνουμε Παιδιά, ένα πολύ να ωραίο μπαίνετε ακριβώς σε χαλαρό. 9, γιατί έστω 9 και 10. Δεν μπαίνετε από την αρχή και μετά.
Ναι, μετά αργούμε. Ναι. Μετά τα ξαναδείχνουμε Λοιπόν, και τα χάνετε. Ο κουμπάρος στην κουμπάρα λέει Ντέπη, δηλαδή εγώ τι να κερδίσω. Τι θες να κερδίσεις. Η Ντέπη. Η Ντέπη, τι θες να κερδίσεις. Το κουμπάρο. Τι Μισό θέλει. λεπτάκι. Δεν κατάλαβα τώρα με το Μισό κουμπάρο. λεπτάκι, η Ντέπη θέλει κάτι να κερδίσει. Ντέπη, το νούμερο 7 θα κερδίσει το βραστήρα. Το λέω μόνο σε σένα. Θα διαλέξεις το νούμερο 7. Είναι το ήττα, γι' αυτό το είπα. Το Γιάννη είναι πάρα πολύ ωραίο. Όχι, τώρα σοβαρά μιλάω. Εγώ προσωπικά αυτή την προσφορά τώρα να δείξω λίγο αυτό. Να δείξω λίγο αυτό. Είναι από 1850 μέχρι 2200 βατ. Είναι πολύ δυνατό. Ναι. Είναι ανοξίδωτος, χωρητικότητα 1,8 λίτρα. Έχει αυτόματη διακοπή λειτουργίας. Η βάση του είναι περιστρεφόμενη, δεν σταματάει, 360 μοίρες. Με ενδεικτική λιχνία. Έτσι. Και δουλεύει φυσικά με το ρεύμα το δικό μας 220-240. Να πω εδώ κάτι, ότι όλοι λίγο πολύ έχουμε βραστήρα και το στιέρα, αλλά λίγο πολύ όλοι χρειαζόμαστε και δεύτερο και τρίτο. Γιατί όχι, ένα δεύτερο να υπάρχει. Εγώ να θυμίσω ότι εμείς είχαμε 3 βραστήρες και έλεγες πού να τους δώσεις και ξαφνικά μέσα σε ένα μήνα μας χαλάσανε 2 που τους είχαμε δεν ξέρω εγώ από πότε. Δεν μας χαλάσανε, το ένα το έδωσα... Τα έδωσα δεξιά-αριστερά και κράτησα το καινούργιο. Δεν χαλάνε αυτά. Αυτό τι είναι εδώ. Αυτό άνοιγμα. Δεν χαλάει εύκολα. Απλά είναι ωραίο. Δηλαδή τώρα εγώ παράδειγμα, άμα το κέρδιζα, θα βάζα τον παλιό στην άκρη, θα είχα αυτό και αν με χαλούσε τότε. Είναι για ρεζέρβα. Ρεζέρβα, εδώ είναι η λιχνία που ανάβει όταν λειτουργεί. Καλησπέρα και στην Ξάνθη. Λοιπόν, οπότε, συνοψίζουμε. Να πω εγώ μόνο κάτι τι θα έκανα αν ήμουν στη μεριά των κοριτσιών. Στη μεριά των τι θα έκανα. Δεν θα έδινα πολλές φωτογραφίες δεξιά-αριστερά. Θα έλεγα στη φίλη μου στην κουμπάρα, στην Α και στη Β υπάρχει μια προσφορά με 12 ευρώ άρωμα, κρέμα και διαλέγεις και ένα από τα 2 δώρα. Κατευθείαν αυτόματα θα γεμίζαν τα 20 που θέλουμε. Θα την κάναμε την κληρώσει την Τρίτη. Εκτός από αυτά υπάρχουν όμως και οι κρέμες, υπάρχουν τα δηλιακά τα οποία είναι τζάμπα, δεν τους συζητάμε. Αυτά πρέπει να τα δούνε την Τρίτη. Τώρα η Ντέπη παράδειγμα, αυτή τη φωτογραφία μπορεί να τη στείλει τσάκα τσάκα. Είναι ένα 12 τάκτα. Οπότε συνοψίζεις. Και λέμε ότι την Τρίτη στις 9 η ώρα στο live που θα κάνουμε θα μάθουμε ποιος θα πάρει το καλοκαιρινό πακέτο. Προϋπόθεση να είναι στο live. Από τα 5 προϊόντα που έχουμε να διαλέξει όποια 2 ο νικητής θέλει. Με την προϋπόθεση φυσικά να είναι μες στο live εννοείται. Αυτός που θα κληρωθεί, το έχουμε πει επανειλημμένα, το έχετε συμφωνήσει όλοι με δημοκρατικές και συνοπτικές διαδικασίες. Και από σήμερα και μέχρι να συμπληρωθούν οι 20 αγορές, ισχύει και στο live φυσικά, αλλά και για τις αγορές που γίνονται από τώρα και στο εξής. Πολύ ωραίο. Υπάρχει ο βραστήρας, ο οποίος είναι 2200 W, 1800 ml, με αυτόματη διακοπή όταν βράσει και ενδεικτική λιχνία εδώ όταν είναι στο ρεύμα και αναμένος. Κάτι λέει Ντέπη, βάζω γέλια για να ξαναδώ. Ξεκίναμε το βραστήρα και θα βρούμε κουμπάρο. Έγινε θέμα εδώ. Ειδικά το χειμώνα που θέλουμε μέσα στο νερό, βραστήρα είναι τι πρέπει, ναι. Τι σκέφτεσαι τώρα, εγώ δεν κατάλαβα τι λέτε. Μόνο εσύ και η Ντέπη συνονοείστε με το κουμπάρο και ο βραστήρα. Δεν εγώ δεν έχω ούτε κουμπάρο ούτε βραστήρα. Κάτι έχουν πει. Τι σχέση έχει ο κουμπάρο με το βραστήρα, δεν κατάλαβα. Δεν ξέρω, κάποιο κουμπάρο μα έκανε δώρο βραστήρα, είπε η Ντέπη ο κουμπάρο στην κουμπάρα. Θα το εξηγήσουμε στο Νομίζω είναι η πρώτη φορά που εσύ και η Ντέπη δεν καταλαβαίνεστε. Νομίζω καταλαβαίνόμαστε κάτι, έχουν μπερδευτεί με τη Ρένα τώρα. Η Ρένα θέλει κουμπάρο ή βραστήρα, δεν κατάλαβα. Κάτι τα δύο θέλει η Ρένα. Μπορεί να θέλει και τον κουμπάρο και να τον βράσει. Θα σε γελάσω. Γι' αυτό λέει θα του κερδίσει η κόρη τη μαμά μου. Επιμένει αυτή. Η Ρένα. Επιμένει αυτή. Είναι πολύ ωραίο, παιδιά, πραγματικά. Είναι κομψοτέχνημα να είναι πάνω στον πάγκο. Και είπαμε ενδεικτικό πακετάκι. Περσέιβ άρωμα, κρέμα σώματος και άρωμα φρέζια χλάδι. Να θυμίσω ότι πριν 2 μήνες είχε 10 ευρώ μόνο το άρωμα. Ακριβώς, στα 12 ευρώ το πακετάκι, 75 ml το άρωμα και το Pearls μανόλια και μάσκ με την κρέμα σώματος επίσης, 12 ευρώ με επιλογή δικό σας με την αγορά του, έλαιο που έχει 3 ευρώ μόνο το έλαιο. Έλαιο με τα στικάκια και 3 ευρώ σε εμάς. Ναι.
Ναι, ναι, Σε ξέρω. εμάς, μην μπερδεύεσαι. Να πω εγώ τώρα κάτι. Καθόλου μην μπερδεύεσαι. Να πω τώρα κάτι. Αυτό εδώ στα Τζάμπο έχει 6 ευρώ. Το ξέρω, το είδα, το έδειξα στα κορίτσια. Ευχαριστώ. Εντάξει, Το έδειξα. αυτό. Τα 30 ml 6 ευρώ. Ευχαριστώ πολύ, δεν το ξέρω. Ηλιά, Ή σκουλαρίκια χρωματιστάκια να το τελειώσω. να πω εγώ τώρα κάτι. Γιατί να μην κάνει τώρα μία την αρχή, να παραγγείλει αυτή την προσφορά και να γράψω στο post μόλις κλείσουμε, κάτω από το βραστήρα, νούμερο 1, η τάδε. Ποια τάδε θέλει να παραγγείλει αυτή την προσφορά? Χρόνια πολλά και στη Μαρία την Πιζητή μπήκε επίσης. Α, και στη Μαρία τη χρονή μου χρόνια πολλά. Πολλές Χρόνια Μαρίες. πολλά, Μαράκι, χρόνια πολλά. Μαράκι μου, χρόνια Χρόνια πολλά. πολλά και καλά. Ποια θα κάνει τώρα την αρχή με αυτή την προσφορά τώρα και να ξεκινήσουμε να γράφουμε από τώρα. Τι έχουμε από γιορτές? Μια Αλεξάνδρα έχουμε τέλος του μήνα. Εντάξει, αύριο γιορτάζει και η Λευκοθέα. Δεν ξέρω, ρε Ηλία, κάποιο Ποιος θα είναι μπορεί. Λευκοθέα? Τι όνομα είναι αυτό? Ασένιο σήμερα. Ασένιος. Και Έχω 5 γενέθλια φίλους υπάρχουν. Ασένιος. Και 6 κορίτσιους. Να δω ποια κούκλα θα κάνει την αρχή και να ξεκινήσει να πάρει αυτή την προσφορά. Να πάρει αυτή την προσφορά και να ξεκινήσουμε από σήμερα να γράφουμε κάτω από το post του βραστήρα. Η Ρένα λέει μόλις γίνει η πρώτη αγορά, ειδοποιήστε με για να πάρω κι εγώ σε. Δεν θέλει να κάνει την αρχή νομίζω. Α, για να δω τώρα ποιο κορίτσι θα πάρει πρώτο. Γιατί είναι άσχημο να γραφτείς πρώτη και να κάνεις ευτέ. Η Ντέπη σου πού είναι? Ποια θέλει αυτή την τέλεια προσφορά μόνο με 12 ευρώ άρωμα 75 ml, κρέμα σώματος και σκουλαρίκια Σας γέλαιο. εξασφαλίσαμε αρκετά κομματάκια. Ναι. Γιατί στον άλλο κατάλογο ανεβαίνει η τιμή. Έτσι. Και Οπότε φυσικά και αρθριστικά θα πάει έτσι, δηλαδή και μικροπράγματα που τυχόν θα πάρετε από 12 μία συμμετοχή από και το κάθε σύλλογο 5. που έχουμε, ναι, και κάθε 5 η επόμενη συμμετοχή, αλλά και με μικροπράγματα. Δηλαδή μπορεί να αγοράσουν μια πετσέτα, μια τσάντα και Ναι, εντάξει, πάντα έτσι το κάνουμε πάντα. Δύο συμμετοχές. Εγώ δεν βλέπω καμία να αναλαμβάνει να κάνει την αρχή να πάρει αυτή την προσφορά για να ξεκινήσουμε. Ο Φανούρης και η Φανή. Ή η Ρένα θα την κάνει, δεν ξέρω. Άντε παιδιά, λέει η Ρένα, άντε παιδιά. Λοιπόν, δεν πιέζουμε κανέναν. Δεν πιέζουμε, άλλη πλάκα κάνω τώρα. Ό,τι θέλετε, όπως θέλετε και όποτε θέλετε, όπως πάντα. Ούτως ή όλως τα κορίτσια όλων είναι τόσα θετικά. Να ορίστε η Δέσποινα. Η Ντέπη. Εγώ θα κάνω το σεφτέ. Περσέιβ ή Pearls. Όχι, περίμενε, θα το θυμηθώ. Περίμενε, μην το πεις. Μην το πεις. Να δούμε ποιος ξέρει καλύτερα. Όχι, μην το. Περίμενε. Μην το δείξει τώρα. Μην το δείχνεις εσύ τι κρατάω. Δεν το δείχνω. Να δούμε ποιος ξέρει τη Δέσποινα καλύτερα. Εγώ λέω. Άκουγα τι λέω. Πες και εσύ. Να δούμε ποιος. Η Ντέπη θα πάρει το Pearls και η Αλεξάνδρα θα πάρει το Perseid. Γιατί το είπες, ρε? Έτσι λέω εγώ. Πέστε μου ότι τα είπα ανάποδα. Για ξαναπες τι είπες. Λοιπόν, η Ντέπη θα πάρει το Pearls και η Αλεξάνδρα το Perseid. Εγώ ανάποδο το έχω στο μυαλό μου. Και εμένα έτσι μου ήρθε τώρα, το είπα ανάποδα. Για διαψεύστε με. 1 και 3 Σεπτεμβρίου φυσικά έχουμε γιορτές. 1 Σεπτεμβρίου η μεγαλύτερη γιορτή του συμφιλίου είναι 1 Σεπτεμβρίου. Γεννήθηκα. 1 Σεπτεμβρίου. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη γιορτή. Μετά έκλεισε ο πλανήτης. Τέλος. Τα καλούπια πετάχτηκαν όλα. Σε γενέθλιά σου πρέπει να κάνουμε live. Ανάποδα. Είδες, το είπα ανάποδα. Εγώ είπα το σωστό. Ναι, εσύ είπες το σωστό. Εγώ είπα όμως ότι το είπα ανάποδα. Νομίζω λέω το είπα ανάποδα. Ναι, γιατί η Ντέπη έχει λίγο πιο πολύ τρέλα στο Perseid. Όχι, απλά εγώ είμαι λίγο γάτα και καλύφθηκα. Οπότε η Ντέπη Perseid. Λοιπόν, η Ντέπη θα πάρει το Pearls. Α, όχι, καλά το είπα. Ρέλια, καλά το είπες, εσύ κέρδισες. Η Ντέπη θα πάρει το Pearls. Ντέπη Pearls και η Αλεξάνδρα Perseid, Αλεξάνδρα. Η Αλεξάνδρα το Perseid μάλλον. Ή το ίδιο δεν είναι. Ναι, καλέ, μπορεί να θέλω και το ίδιο και οι δύο. Δεν ξέρω. Τι γράφει η Αλεξάνδρα. Η Ντέπη το έχει το Perseid. Η Αλεξάνδρα θα γράψει μόνο. Η Ντέπη σου βάζω το Pearls και η Αλεξάνδρα το Perseid. Ωραία, ας πει και η Ρένα τώρα που είναι τρίτη. Ορίστε. Τρίτη. Άντε, από τα 20 άτομα τα τρίτη. Η Αλεξάνδρα ότι έχει το ευχαρίστηση. Περίμενε να βγάλω δίσκο. Δεν τα βλέπω, ρε. Γιατί δεν βλέπω τα σχόλια, ρε γαμώτο. Έτσι γράφει η Αλεξάνδρα. Όχι, έχει ευχαρίστηση. Ορίστε. Εγώ πατάω καρδούλες. Να, 3 άτομα γίνανε, άλλα 17. Μπορεί να το κληρώσουμε τρίτη βράδυ το βραστήρα. Εγώ πατάω καρδούλες. Να, η Αλεξάνδρα θα το πει στον κουμπάρο, η Ντέπη στον άλλο κουμπάρο. Έχουμε ήδη 2 συμμετοχές. Ό,τι άλλο πάρετε την τρίτη πάει τάλιρο. Ναι. Αυτός που έχει πάρει το δεκάρι, ό,τι άλλο πάρετε την τρίτη πάει τάλιρο. Και από εδώ και πέρα δηλαδή. Έτσι, ό,τι άλλο πάρετε, γιατί η πρώτη σας συμμετοχή έχει πάρει. 3 έχεις, αφού και η Ρένα θέλει. Απλά δεν ήθελε να κάνει να πει πρώτη. Λέω ποιο θέλουμε η Ρένα. Γι' αυτό όλο 3 συμμετοχές ως τώρα. Ρένα νομίζω έχει Perseid, δεν ξέρω.
Όχι, πέρσι έχει η Ρένα. Ναι, έχει τελευταία πέρσι. Θα θυμάσαι και τι πήρε. Οπότε, ναι. Αυτό δεν είπα τώρα. Από τα 20 άτομα έχουμε τα 3. Έχουμε 3. Ήδη έχουμε 3. Έτσι ακριβώς. Εντάξει λοιπόν, να σας αφήσουμε για να φάμε όλοι. Όσοι φάγατε καλή χώνευση. Δεν νομίζω να φάγε κανένας. Τι ώρα είναι? Είναι 2:30. Ναι. Κάποιοι φάγανε. Όσοι λοιπόν δεν φάγατε, ορμάτε στο ψαχνό. Αυτό θα κάνω και εγώ τώρα. Μου έχει κάνει μια καρμπονάρα η Μαρία. Ναι, μόλις το παιδί μου έφυγε, να φανταστείτε, έφυγε χτες το πρωί και ήρθε τώρα. Έφυγε χτες το πρωί στις 6 και μόλις μου ήρθε. Πώς το βλέπετε? Ναι, παιδιά, φαίνεται ότι έφυγε χτες στις 6 το πρωί. Χτες 6 το πρωί σηκώθηκα. Έφυγα, πήγα για δουλειά, ήρθα στο σπίτι και όσο ερχόμουν στο σπίτι πήρα κλίση και πήγα στη Χαλκιδική, πήρα πελάτη, γύρισα στο κέντρο και μόλις μπήκε. Στην Επανομή. Και λέει ο Ηλίας, πριν ξεντηθώ για να φάω, να πω στα κορίτσια. Ναι, γιατί άμα φάω και μετά μπορεί να μείνω με το πυρούνι έτσι. Κατάλαβα εσύ πώς το έκανες, εσύ να κοιμάσαι και να ψωνίζει ο κόσμος. Να δουλεύει το μαγαζί. Λοιπόν, Ηλία, μόλις ξυπνήσεις, ακούς. Το απόγευμα που θα ξυπνήσεις, αυτές οι 3. Ορίστε, η Ντέπη λέει δεν φαίνεται, είναι φρεσκαδούρα. Ναι. Ηλία, μόλις ξυπνήσεις. Άμα συνηθίσει ο σκύλος, Ντέπη. Μίλα. Μόλις ξυπνήσεις το απόγευμα, η Ντέπη, η Αλεξάνδρα και η Ρένα που ψωνίσαν 3, αυτές οι 3 που ψωνίσανε, θα έχουν φέρει άλλο από έναν ακόμα. Οπότε θα δεις 6. Αυτό δεν παίζει τώρα το έργο. Ναι, δεν παίζει. Με την κρέμα και εσύ το δώρο είναι σούπερ τέλειο. Δεν υπάρχει το λέω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολλά φιλάκια. Φέτος ο Ηλίας έκλεισε 27. Ναι. Ποιος το λέει αυτό? Το θυμάται. Ότι κλείνεις 27. Δεν φοβάσαι στο ίδιο διατάξη. Εμένα γιατί με πήρες? Εσύ ήσουν πιο μικρή 2 χρόνια. Α. Τόσο σαν. Το σώζω τώρα, Να πω μόνο αυτό, ρε παιδιά, και να το κλείσουμε. Δεν θα ξεχάσω σε ένα live. Δεν έχει πάρα πολύ καιρό. Κάποια σε είχε πει κάτι και σε πείραζε, δεν θυμάμαι πια. Και η Ντέπη έλειπε. Και με το που στην είπε κάποια, καλοπροαίρετα. Νομίζω η Αλεξία με πείραζε. Κάποια σε πείραξε. Και με το που στην είπε, δεν πρόλαβε να απαντήσει. Τσακ, ήρθε η Ντέπη, λέει τι έχασα. Η Αλεξία ή η Κλίνη με πείραζε. Και σε έσωσε. Παπάγια. Κάτι με έλεγε παπάγια. Κορίτσια στα γενέθλιά του να του στείλουμε 5-6 κουμπάρους. Δώρο. Κουμπάρους. Μαρία, εσύ είσαι στα 23 συμμαθητριούλης ήμασταν. Α, να κι άλλο ανήλικο. Ποιος? Η Αλεξάνδρα, κι άλλο ανήλικο. Ποιος είπε αυτό για τους κουμπάρους? Να ανοίξουμε ένα γκδάπ να μαζευτούμε. Συγγνώμη, για τους κουμπάρους ποιος το είπε? Η Ρένα κάτι ξεκίνησε με τις κουμπάρες και τους κουμπάρους. Όχι, ποιος είπε να στείλουμε στα γενέθλιά σου 5-6 κουμπάρους? Η Ρένα. Κορίτσια στα γενέθλιά του να του στείλουμε 5-6 κουμπάρες. Κουμπάρες ήθελε και έγραψε κουμπάρος. Γιατί αν έστειλε κουμπάρους στα γενέθλιά σου, εμένα θα κάνει δώρο, όχι εσένα. Ναι, εμένα θέλει να κάνει. Κουμπάρες να στείλεις. Αλλά και 5-6. Πότε θα βγάλω πέρα. Μπορεί να είμαι φρεσκαδούρα να δει, έλα με δεις μόλις φάω. Γκολ. Θα κάτσω μετά να διαβάσω τι σχέση έχει ο βραστήρας με τον κουμπάρο. Για να καταλάβω. Τίποτα, δεν βράσε ρύζι που λένε. Δεν σας καταλαβαίνω, ρε παιδιά. Άσχετο. Βράσε ρύζι τι. Άσχετο εντελώς. Πάμε να φάμε. Πάμε να φάμε, ναι. Κορίτσια, καλή όρεξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολλά φιλάκια, παιδιά. Θα ανεβάσω φωτογραφία με τα 3 κορίτσια. Όποια πειράξει τον Ηλία θα την τσιμεντώσω στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Ποιος? Τέπη. Υπογραφή. Θεσσαλονίκη. Όποια πειράξει τον Ηλία θα την τσιμεντώσω στο λιμάνι της Αθήνα. Στην Αθήνα που είναι. Τι σημασία, θα έρθει εδώ να κάνει τσιμέντο. Λοιπόν, παιδιά, με την πρώτη ευκαιρία έχουμε να πάμε Αθήνα ένα ταξιδάκι και πριν πάμε στην Αθήνα φυσικά. Πρέπει να πάμε κάποια στιγμή στη Λούτσα. Ναι, μας περιμένει θεία. Πριν πάμε στην Αθήνα θα μου πείτε ποιες θέλετε να συναντηθούμε. Νομίζω όλες. Θα πρέπει να κλείσουμε πούλμαν. Θα πρέπει να συναντηθούμε κάπου τώρα με το μετρό, είναι εύκολο σε όλους. Να μην βγαίνουμε με την κάθε μία ξεχωριστά. Θα κανονίσουμε κάπου παραθαλάσσια, ρε παιδί μου. Τα κορίτσια μπορεί να μην μπορούν να έρθουν παραθαλάσσια. Αν θέλουν. Μακάρι να μπορούσαν να έρθουν όλοι στη Λούτσα, αλλά θα τους είναι μακριά. Εγώ στη Θεσσαλονίκη θα την τσιμεντώσω. Μ' αρέσεις. Εννοείται όποιος θέλει να έρθει. Κορίτσια, συγγνώμη, πείνασα. Πολλά φιλάκια. Θα χαρώ. Πώς χαίρομαι που τα βλέπω τα κορίτσια. Και ας μην τα βλέπω, μόνο που τα νιώθω ότι είναι δίπλα μας. Χαίρομαι πάρα πολύ. Και κάνουμε και σούπερ παρεάκι τώρα εδώ. Γίνεται ωραία φάση. Που την Τρίτη είχε χαμός. Χαμός την Τρίτη. Ουίσκι την Τρίτη. Τρίτη 9 η ώρα ουίσκι. Η ουίσκι. Ναι, να σε δω τη δικιά σου με ουίσκι. Γιατί? Η Ντέπη πίνει ουίσκι. Εγώ με την Αλεξάνδρα θα πιούμε μπυρίτσα. Σίγουρα πίνει ουίσκι. Και ούζο είμαι σίγουρος ότι πίνει. Α, ναι, ούτε ουίσκι πίνω ούτε ούζο. Εγώ με την Αλεξάνδρα είμαστε μικρές, 23 χρονών τι να πιούμε. Μικρά θα πιείτε κρασί. Εμείς που είμαστε 27 χρονών θα πιούμε λίγο παραπάνω. Τώρα
Μας αφήνει η μαμά μας. Θεούλη μου. Εντέμι, μας αφήνει η μαμά μας. Πολλά φιλάκια, Καλή σε αγάπης καλό μου. μεσημέρι, γεια Σας σας. αγαπάμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας.